Και τώρα από τα πρόσωπα της ιστορίας θα περάσουμε στις αρχαιακές πηγές της ιστορίας. Θα συνεχίσουμε με τον κύριο Γιώργιο Δημήση, δάσκαλο και πρόεδρο της Δημοτικής Κοινότητας Ξηροποτάμου. Ο τίτλος ανακοίνωση είναι ο Μακεδονικός Αγώνας του Ξηροπόταμου Δράμος, όπως διαφαίνεται από τον κώδικα της Ιεράς Μονής Αγίου Γεωργίου Βυσσοτσάνης. Σεβασμιότατε Μητροπολίτης Δράμας, πρόεδρε του κέντρου, όλοι οι αιρετοί και οι ενάρετοι. Θα προσπαθήσω να είμαι πάρα πολύ σύντομος. Μιας και το Προεδρείο εδώ επιβάλλει να κρατάμε το χρονοδιάγραμμα. Δύο παρατηρήσεις όσον αφορά την μέχρι τώρα εξέλιξη και πορεία του συνεδρίου. Ως αιρετός στην τοπική αυτοδιοίκηση και ως άνθρωπος που ασχολείται με τα κοινά πράγματα του τόπου του, θα ήθελα να δηλώσω την συμπαράστασή μου στους αιρετούς της Πετρούσας και του Δήμου Προσοτσάνης, οι οποίοι δέχονται έτσι μια πίεση, θα έλεγα, στην οποία δεν ευθύνονται και απόλυτα οι ίδιοι. Είναι ένα σύνθετο θέμα. Κύριε Δημήση, με συγχωρείτε. Παρακαλώ. Με συγχωρείτε που σας λέω. Αλλά θα έλεγα να επικεντρωθούμε στην ανακοίνωση. Νομίζω όλοι λίγο πολύ καταλάβουμε ότι υπάρχει κάποιο ζήτημα. Νομίζω όμως ότι είμαι μέσα στο χρόνο μου και έχω το δικαίωμα να πω την άποψή μου. Ωραία. Καλώς. Το δεύτερο, αν είναι δυνατόν, στις προηγούμενες χρονιές έχουν γίνει συνέδρια ιστορικά εδώ για την περιοχή της Δράμας, 5 στον αριθμό αν δεν κάνω λάθος, τα 4 έχουν εκδοθεί, ενώ υπολείπονται τα πρακτικά του 5ου συνεδρίου εδώ και, αν δεν κάνω λάθος, 4 χρόνια. 6. Θα ήθελα και εγώ να παρακαλέσω, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικές όλες αυτές οι εργασίες που έχουν γίνει, διαμορφώνουν μια τράπεζα πληροφοριών για τα θέματα που μας απασχολούν και φυσικά θα μπορέσουν να χρησιμοποιηθούν για την καταγραφή μιας τοπικής ιστορίας και μιας τοπικής ιστορίας για παιδιά φυσικά. Τέλος πάντων, περνάω στο θέμα μου. Το θέμα είναι ο κώδικας της Ιεράς Μονής του Αγίου Γεωργίου Βυσσοτσάνης. Πρόκειται για έναν χειρόγραφο κώδικα, ο οποίος έχει ιδιαίτερη αξία για δύο κυρίως λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι ότι αυτός που τον γράφει τον κώδικα είναι ο Χρυσόστομος, ο Μητροπολίτης Δράμας, την περίοδο για την οποία μίλησαν εκτενέστερα οι προηγούμενοι ομιλητές. Ο δεύτερος λόγος είναι η ημερομηνία στην οποία καταγράφεται και πρώτος γράφει ο ίδιος ο Χρυσόστομος το 1906. Μιλάμε για την, αν οι ιστορικοί έχουν χωρίσει τον Μακεδονικό Αγώνα σε 3 περιόδους, μιλάμε για την τρίτη, την πιο σημαντική, την πιο συγκλονιστική περίοδο της έντασης στην περιοχή μας. Θα ήθελα, πριν σας διαβάσω τα λόγια του Χρυσοστόμου στον κώδικα αυτόν, να πω ότι από ιδιωτική συλλογή στην οποία βρισκόταν, ύστερα από προσπάθειες που έχουν γίνει, αυτή τη στιγμή νομίζω ότι βρίσκεται σε ασφαλές μέρος, βρίσκεται στην Μητρόπολη της Δράμας και είναι στη φυσική του θέση. Ως το 1870, πριν τη δημιουργία της εξαρχίας, η Βυσσοτσάνη είναι ένα μεικτό χωριό, το οποίο κατοικείται από μουσουλμάνους, από μια μουσουλμανική κοινότητα και από μια χριστιανική κοινότητα. Η χριστιανική κοινότητα αυτή, η οποία έχει δυναμώσει τα τελευταία χρόνια, λόγω της μεγάλης έξαρσης
της παραγωγής, της καλλιέργειας, της εμπορίας, της επεξεργασίας του καπνού. Πάρα πολλοί κάτοικοι άλλων περιοχών της Βαλκανικής έρχονται και εγκαθίστανται στην ευρύτερη περιοχή. Το ίδιο συμβαίνει και στο Ξηροπόταμο, στη Βυσσοτσάνη. Από τα νησιά του 18ου αιώνα έρχονται και εγκαθίστανται μεγάλες οικογένειες, οι οποίες αυτή τη στιγμή ζουν στο Ξηροπόταμο από πολλές διαφορετικές περιοχές, όπως σας είπα. Η χριστιανική κοινότητα αυτή παρουσιάζει ραγδαία αύξηση και αυτό εξάλλου μπορεί να φανεί και από το μέγεθος του ναού του Αγίου Γεωργίου, ο οποίος είναι ο ενοριακός μας ναός και ο οποίος είναι χτισμένος στα νησιά του 19ου αιώνα. Πριν από αυτόν χρησιμοποιούνταν ο ναός του Αγίου Θεοδόρου, ο κημητηριακός ναός που έχουμε και έχει κατασκευαστεί επί Παρθενίου το 1815 ως ενοριακός ναός. Η αύξηση των αναγκών, των θρησκευτικών αναγκών, φέρνει τους Ξηροποταμίτες στο σημείο να κατασκευάσουν στα μισά περίπου του 19ου αιώνα τον Άγιο Γεώργιο. Οι νεοφερμένοι κάτοικοι αυτοί, οι οποίοι ήρθαν από διαφορετικές περιοχές, εντάχθηκαν και με έναν ομαλό τρόπο, θα έλεγα, και αποδέχτηκαν τις συνήθειες, τα ήθη, τα έθιμα, το γλωσσικό ιδίωμα, το οποίο την εποχή εκείνη δεν ήταν ελληνικό. Οι κάτοικοι εδώ της ευρύτερης περιοχής δεν μιλούσαν ελληνικά. Ήταν ένα ντόπιο γλωσσικό ιδίωμα με πάρα πολλές φράσεις, με πάρα πολλές λέξεις από την τουρκική γλώσσα, αλλά και από διάφορα σλαβικά ιδιώματα. Παρόλο που οι κάτοικοι χρησιμοποιούσαν μια διαφορετική γλώσσα, όταν κάποια στιγμή αποφάσισε το ελληνικό κράτος να στρέψει το βλέμμα του στην Μακεδονία και να δει ότι εδώ υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα και ότι κινδυνεύει να χαθεί η Μακεδονία στους Βουλγάρους, οι οποίοι μετά την εξαρχία συστηματικά προσπάθησαν να ασφετεριστούν τις περιοχές αυτές, να τις οικειοποιηθούν τις περιοχές αυτές και μάλιστα με μεγάλη ένταση και με μεγάλο πάθος. Εκπαίδευση ελληνόγλωσσης στο Ξηροπόταμο έχουμε από τις αρχές του 1880, όπως φαίνεται και από έγγραφα του υποπροξενείου της Καβάλας, όπου χρηματοδοτείται δάσκαλος για τις γλωσσικές ανάγκες των μαθητών του σχολείου, το οποίο στεγάζεται δίπλα από την εκκλησία του Αγίου Γεωργίου εκείνη την εποχή. Οι πρώτοι μαθητές είναι αυτοί οι οποίοι θα επισκεφτούν στη συνέχεια το ορφανοτροφείο, το οικοτροφείο της Ανιστράτης, και πολλοί από αυτούς θα καταφέρουν να κάνουν και σπουδές και σε ανώτερο επίπεδο, όπως ο αείμνηστος Μαυρουδής Γεώργιος, ιερέας του σχολείου μας, του χωριού μας, ο οποίος το 1913 ολοκληρώνει τις σπουδές του στην Παιδαγωγική Ακαδημία Θεσσαλονίκης. Ο κώδικας λοιπόν της Βυσσοτσάνης Ιεράς Εκκλησίας του Αγίου Γεωργίου καθιερωθείς προς το καταγράφεστε εν αυτό τους ετησίους ισολογισμούς της Εκκλησίας και πάσα επίσημον πράξη είναι δεν φαίνεται βέβαια καθαρά δεν θα υπήρχε και αυτή η δυνατότητα, εκτός και αν είχαμε ένα πρόγραμμα να μεγεθύνουμε λίγο τη γραφή για να μπορέσει ο καθένας να διαβάσει αν μπορεί το κείμενο αυτό. Φαίνεται, όπως είπα και προηγουμένως, δύο είναι οι λόγοι που κάνουν πολύ σημαντικό αυτό το κώδικα. Ο ένας, ότι το 1906 βρισκόμαστε ήδη στην ένταση, οι κομιτατζίδες μπαίνουν στο Ξηροπόταμο, στη Βυσσοτσάνη όποτε θέλουν, τρομοκρατούν τους κατοίκους, αρχίζει σιγά σιγά να οργανώνεται
και ο μακεδονικός αγώνας από την πλευρά των Ελλήνων. Η προσπάθεια και ο αγώνας του Χρυσοστόμου νομίζω ότι είναι γνωστό σε όλους, δεν θα χρειαστεί να αναφέρω τίποτα πάνω σε αυτό. Όλοι λίγο πολύ γνωρίζουμε και φαντάζομαι ότι όταν μιλάμε για μακεδονικό αγώνα στην Δράμα, πάντα το μυαλό μας πρώτα πηγαίνει σε αυτόν τον μεγάλο Έλληνα, σε αυτόν τον μεγάλο πνευματικό ηγέτη, ο οποίος, εάν έχει διαμορφωθεί η κατάσταση στην περιοχή μας έτσι όπως είναι τώρα, σε πολύ μεγάλο βαθμό το οφείλει στον Χρυσόστομο. Οι κάτοικοι, όπως είπα και προηγουμένως, δεν μιλούν ελληνικά και αυτό φαίνεται μέσα στο κώδικα όταν αναφέρεται και ο Αγαθάγγελος, ο οποίος γράφει στον κώδικα, και ο Χρυσόστομος, ότι η Θεία Λειτουργία γινόταν ελληνιστή και τουρκιστή, γιατί η πιστή, το πίμνιο, δεν κατανοούσε τη Θεία Λειτουργία στην ελληνική γλώσσα. Διαβάζω το πρώτο, προσπαθώ δηλαδή να διαβάσω έτσι πως είναι γραμμένο και εδώ. Ελθόντες εις την Θεοζώσαν επαρχίαν ταύτην, μεγάλην έχομεν τη θλίψην, διότι δεν ήταν ημίν δυνατόν να έλθομεν εις την χώραν ταύτην της Βυσσοτσάνης και λειτουργήσομεν εν τη Ιερά Εκκλησία, διότι ένεκα του καθιεραμένου σχίσματος και η κοινότης ταύτη είχε διαιρεθεί εις δύο μερίδες. Και ένεκα των συχνών διενέξεων και ταραχών η κυβέρνηση προέβη εις το κλείσιμο της Ιεράς Εκκλησίας της κοινότητας. Είναι η περίοδος όπου, σύμφωνα με τα λεγόμενα του Χρυσοστόμου, η Εκκλησία είναι προδιετίας κλειστή, δεν χρησιμοποιείται ούτε από τους σχισματικούς κατοίκους του Ξεροποτάμου, της Βυσσοτσάνης, αλλά ούτε και από τους πατριαρχικούς. Μετά, επανειλημμένα διαβήματα και μετά πολλές προσπάθειες, κατορθώσαμε να πιστεί η σεβαστή κυβέρνηση ότι το δίκαιον ήτο μετά των ημετέρων και ότι η Εκκλησία εκτίστη εν ονόματι της Ορθοδόξου Εκκλησίας και το φυρμάνιον του εκδεδομένων εν ονόματι του Οικουμενικού Πατριαρχείου και ούτω δυνάμει υψηλής διαταγής του νομάρχου από 2 ετών, και συνεχίζει ότι μετά με μεγάλη πομπή και παράταξη, παραγενόμενη τότε μετά των τιμίων προκρίτων δράμας και πολλού πλήθους Ορθοδόξων, ενενήξαμε των κεκλεισμένων ναών του Θεού και δοξολογήσαμε τον Θεό. Έκτοτε, επί 2 κατά σειράν έτη, επισκεψάμεθα 2-3 φοράς την ευλογημένη ταύτη κοινότητα, αριθμούσαμε 130 οικογενείες Ορθοδόξους, 60 οικογενείες Βουλγαρικάς και 50 περίπου Οθωμανικάς. Ετέθησαν εις τάξη τα πρώτερα εν παραλυσία ευρισκόμενα, ως εκ του διεγερθέντος εκκλησιαστικού, δεν μπορώ να διακρίνω εδώ, συγγνώμη, κοινοτικά, εκκλησιαστικά και σχολιακά πράγματα. Η Εκκλησία είχε άξιον ιερέα τον Εξυρνόβου Πάτερ Δημήτριον. Τα σχολεία έβρεντες εισαρκούντος καλήν κατάσταση, έχοντα και διδάσκαλον ιδιαίτερον και διδασκάλισσα. Μόνο χρήζουσε επισκευή γενική στα σχολεία, προς τούτο απεφασίσαμε μετά των τιμίων προκρίτων Βυσσοτσάνης, όπως εφέτος, επί εκάστου δέματος καπνού ρηφθεί εν γρόσιον, και το εισπραχθεσόμενο χρήμα εκ του καπνού ως και εκ του
λαχείου εργοχείρων του παρθεναγωγείου της κοινότητας ταύτης μετά των γεννησομένων συνδρομών. Δαπανηθεί δια την επισκευή του σχολείου. Ορίσαμεν επιτρόπους και εφόρους τους κυρίους Γιάννη Παράσκου, Ταμίαν, Άγγελον Αρναούτιν Παγκαρτζίν, Ιωάννη Σαμαράν μετά του Ανδρέου Αγγέλου Λούκα ως της γραμματής. Οι λογαριασμοί θεωρηθήσαντες εν τη Ιερά Μητρόπολη, διότι δεν κατορθώθη να έχουμε αυτούς εντάξει. Εν γέννη, εκ της πορείας της Ορθοδόξου ταύτης κοινότητας μένομεν ευχαριστημένοι και εις ένδειξη τούτον καθιερώσαμεν ναι, όδε. Νομίζω τα βλέπετε πιο καθαρά τώρα, να δυσκολεύομαι και εγώ, υπάρχω σε πολύ μικρό. Εδώ φαίνεται καλύτερα, μπορεί ο καθένας να το διαβάσει. Λοιπόν, εάν θεωρείται μακεδονομάχος κάποιος ο οποίος έχει αγωνιστεί, έχει πολεμήσει για αυτόν τον σκοπό, εξίσου μακεδονομάχος θα πρέπει να θεωρείται την περίοδο αυτή για την οποία μιλάμε και ο τίμιος εφοροεπίτροπος της Εκκλησίας, ο οποίος μπαίνει μπροστά, δεν υπολογίζει τον κίνδυνο που διατρέχει η ζωή του και τις απειλές τις οποίες μπορεί να υποστεί από τους κομιτατζίδες, και όλοι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι αναφέρονται την περίοδο αυτή από το 1906 έως και το 1913 στα δύο πρακτικά που γράφει ο Χρυσόστομος και σε δύο επίσης ακόμα πρακτικά τα οποία αποτυπώνει ο Αγαθάγγελος, όλοι αυτοί οι άνθρωποι θα πρέπει να θεωρηθούν μακεδονομάχοι. Έτσι, αυτή είναι η τοποθέτηση που είχα να κάνω. Είχε φτάσει... Με συγχωρείτε. Ναι. Θα ασκήσω πίεση και εγώ. Δεν θα πω μισό λεπτό, σε ένα λεπτό θα τελειώσω, θα ολοκληρώσω. Χάσαμε και τον ηρμό της σκέψης, μιας και δεν τα γράφω, αλλά τα σκέφτομαι. Σαν τελευταίο σχόλιο, αυτή όλη η ένταση σε έναν τόπο σαν τη Δράμα, σαν τον Ξηροπόταμο, σαν τη Βυσσοτσάνη, οι άνθρωποι αυτοί, χωρίς να έχουν καμία εθνική ταυτότητα μέχρι το 1870, ενεπλάκησαν σε έναν εθνικό ανταγωνισμό, παρόλο που η γλώσσα τους, οι συνήθειές τους μπορεί να μην ήταν ελληνικές, παρόλα αυτά προτιμούσαν να στέλνουν τα παιδιά τους στο ελληνικό σχολείο και να ταυτίζουν τον εαυτό τους με τον ελληνισμό. Κάθε ένας ο οποίος πίστευε στο Πατριαρχείο, στη Μητρόπολη του, θεωρούνταν Έλληνας. Κάθε ένας ο οποίος πίστεψε στην Εξαρχική Εκκλησία θεωρούνταν Βούλγαρος. Έτσι απόλυτα γινόταν ο διαχωρισμός και νομίζω ότι και σήμερα κάπως έτσι τα αντιμετωπίζουμε τα πράγματα. Ο Ξηροπόταμος, αν υπάρχουν σχόλια, στη συζήτηση. Ο Ξηροπόταμος έχει να δείξει πάρα πολλούς ανθρώπους που την περίοδο εκείνη αγωνίστηκαν, έμειναν πιστοί στο Πατριαρχείο, πιστοί στην ελληνικότητα την οποία προσδοκούσαν. Τα παιδιά τους τα στέλνανε σε ελληνικά σχολεία, γι' αυτό και δεν μπόρεσε η Εξαρχία να διεισδύσει τόσο έντονα και τόσο πολύ όπως έγινε με άλλες μεγάλες κοινότητες του Καζά της Δράμας. Ευχαριστώ πολύ.